Γεια σας παιδιά, όπως καταλάβατε ήδη από το βίντεο, σήμερα στα χέρια μου έχω το Xiaomi 14 Ultra, για το οποίο και θα μιλήσουμε σήμερα. Θα κάνουμε το unboxing, θα δούμε λίγο τα εντάχει τα τεχνικά χαρακτηριστικά, θα δούμε λίγο τι περιέχει μέσα η συσκευασία. Θα δούμε λίγο κάποια αρνητικά και θετικά τα οποία εντόπισα το τελευταίο χρονικό διάστημα, τις τελευταίες μέρες που το χρησιμοποιώ. Όπως και επίσης θα προσπαθήσουμε να μπούμε λίγο στο μυαλό της Xiaomi για να δούμε τι σκεφτόταν η συγκεκριμένη εταιρεία όταν καθόριζε τη τιμή στο συγκεκριμένο κινητό. Πάμε να δούμε. Ωραία. Εδώ είναι η συσκευασία της Xiaomi. Πάμε ουσιαστικά να ανοίξουμε λίγο το κινητό να δούμε τι περιέχει μέσα η συσκευασία η συγκεκριμένη. Ανοίγουμε λίγο το κουτί. Εδώ έχουμε ουσιαστικά τις οδηγίες χρήσης. Έχουμε μια θικούλα πολύ ψεύτικη σε υφή, να είμαι ειλικρινής. Τίποτα το ιδιαίτερο, πραγματικά ψεύτικη. Λες και τη φτιάξαν τώρα πριν 5 λεπτά σε 3D printer. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, από το τίποτα κάτι είναι και αυτό. Έχουμε εδώ τις οδηγίες χρήσης που πραγματικά απορώ δηλαδή γιατί τις βάζουν μέσα και ποιος τις διαβάζει. Τζάμπα έξοδα. Εδώ έχουμε ουσιαστικά το πινεζάκι για την SIM. Αυτά, δεν έχει κάτι άλλο αυτό, το πετάμε γι' αυτό. Και εδώ έχουμε το κινητό μας, θα το αφήσουμε λίγο στην άκρη για αρχή. Κάτσε μια να το βγάλω. Ωραία, το αφήνουμε λίγο στην άκρη μαζί με την θήκη. Και έχουμε ουσιαστικά από κάτω το καλωδιάκι που υποστηρίζει τη γρήγορη φόρτιση στα 90W που είναι και ο φορτιστής. Είναι το απλό καλωδιάκι, θα το ήθελα βέβαια υφασμάτινο. Δεν ξέρω, οκ, εντάξει, είναι γρήγορο, είναι το πορτοκαλί. Θα ήθελα όμως το υφασμάτινο που αντέχει περισσότερο στα τσακίσματα και γενικότερα είναι λίγο πιο ανθεκτικό. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, έχουμε ένα καλωδιάκι πάλι καλά. Μας βάζουν τουλάχιστον ακόμα καλώδια. Και το φορτιστή που είναι ότι έχει φορτιστεί στα 90W. Εντάξει, καλό είναι να φορτίζει γρήγορα η συσκευή σου, σίγουρα, βέβαια δεν ξέρω ποιος έχει σαν κανόνα να επιλέγει τα κινητά ανάλογα με την γρήγορη ή αργή φόρτιση. Σίγουρα το συγκεκριμένο φορτίζει γρήγορα, προσωπικά για εμένα θεωρώ πως είναι λίγο ανούσιο, δηλαδή είτε 90 είτε 60 το ίδιο μου κάνει. Τώρα από εκεί πέρα το ότι είχε 90W το συγκεκριμένο κινητό, οκ, το ακούω. Αν και κατά πόσο αυτό κάνει τελικά καλό ή κακό στην μπαταρία, γιατί όπως γνωρίζουμε, όσο πιο γρήγορη φόρτιση ενός κινητού, τόσο πιο γρήγορη και η φθορά της μπαταρίας. Παρ' όλα αυτά έχει 90W και ευχαριστούμε την Xiaomi που μας συνηθίζει και που μας κάνει τέτοια δωράκια σε εισαγωγικά, μιας και πλέον τα περισσότερα κινητά όχι απλά δεν έχουν γρήγορο φορτιστή μέσα, δεν έχουν καν φορτιστή στην συσκευασία. Εδώ η Xiaomi και μας δίνει φορτιστή και είναι ταχυφορτιστής. Και μόνο που υπάρχει μέσα το μπριζάκι είναι ευχάριστο. Πάμε λίγο να πούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά για το συγκεκριμένο κινητό. Δεν θα μπω σε πάρα πολλές λεπτομέρειες. Θα αφήσω κάτω το link στην περιγραφή όποιος θέλει να δει κάτι πιο αναλυτικό και να μπλέξει εκεί με τηλεφακούς και με zoom, συχνότητες, επεξεργαστή και πάει λέγοντας. Θα μιλήσουμε λίγο πιο απλά. Θα ξημερώσουμε κιόλας. Το συγκεκριμένο κινητό φοράει το Snapdragon 8 Gen 3, το πιο καινούριο επεξεργαστή ουσιαστικά που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Η οθόνη του είναι 6,7 inches AMOLED 120Hz. Μια πολύ ωραία οθόνη με πολύ ωραίες γωνίες θέασης. Δεν μπορώ να πω ότι έχει κάτι το ιδιαίτερο ή ότι υπερτερεί κάπως σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό. Παρ' όλα αυτά είναι μια πάρα πολύ καλή οθόνη η οποία υπήρχε και 5 χρόνια πριν. Ο κεντρικός φακός της κάμερας είναι στα 50 MP που σε γενικές γραμμές βγάζει πολύ καλές φωτογραφίες. Υποστηρίζει 90W γρήγορης φόρτισης, 5.000 mAh. Βγαίνει 3 εκδόσεις, 12GB RAM και 256 αποθηκικός χώρος, 16GB RAM και 512GB αποθηκικός χώρος και 1TB αποθηκικός χώρος και 16 πάλι GB RAM. Τα ηχεία δεν θα το δοκιμάσω, αν και πολλοί λένε ότι έχει αρκετά καλά ηχεία, στέρεο ήχο δηλαδή. Παρ' όλα αυτά δεν θα το δοκιμάσω, διότι θεωρώ πως γενικότερα το να δοκιμάζεις τον ήχο από ένα βίντεο είναι λίγο ανούσιο, διότι πες ότι ο ήχος είναι καταπληκτικός. Άμα εγώ τα βλέπω από ακουστικά που κοστίζουν 2 ευρώ, τι θα καταλάβω από τον ήχο, τίποτα. Ο ήχος είναι normal, τίποτα το ιδιαίτερο. Εντάξει, πριν πω για την κάμερα, σε αυτό εδώ πέρα που ήθελα να εστιάσω λίγο περισσότερο χρόνο είναι στο λογισμικό. Παρόλο που το συγκεκριμένο κινητό φοράει το Android 14, το πιο καινούριο ουσιαστικά μέχρι στιγμής, βγήκε και το 15, αλλά ακόμη δεν έχει κυκλοφορήσει σε όλες τις συσκευές, έχω παρατηρήσει κάποια κολληματάκια. Δεν μπορώ να πω ότι κολλάει συνέχεια. Αλλά για κινητό το 1300 ευρώ περίμενα να είναι πιο ομαλή η λειτουργία του. Βέβαια, αυτό δεν είναι πρόβλημα μόνο του συγκεκριμένου κινητού. Πολλά κινητά είναι που το κάνουν, Android και όχι μόνο. Παρ' όλα αυτά, έχει κάποια κολληματάκια, δηλαδή σε εφαρμογές που ούτε καν είναι βαριές ή απαιτούν κάποια πιο εξειδικευμένη χρήση. Τύπου μπορείς να πάρεις απλά τηλέφωνο και να σου κολλήσει. Να μπει στη φωτογραφία και αυτό εδώ πέρα τα δευτερόλεπτα μέχρι να μπει στη φωτογραφία επίσης μπορεί να σου κολλήσει. Δεν είναι κάτι πολύ ενοχλητικό, παρόλα αυτά καλό θα ήταν να μην υπάρχουν. Ένα άλλο πρόβλημα που έχει η Xiaomi, βέβαια το έχει διορθώσει το τελευταίο χρονικό διάστημα, αν και πάλι
θέλει δουλειά πάνω σε αυτό είναι στις διαφημίσεις. Παίρνεις ένα κινητό των 1.300 ευρώ και παρόλο που θεωρείς ότι ξέρεις, η κατασκευή είναι πολύ ποιοτική, έχει δηλαδή αυτή τη δερματίνη από πίσω, έχει ωραία υφή, έχει πολύ καλή κάμερα και γενικότερα παρουσιάζει το συγκεκριμένο κινητό ως μια ποιοτική και ακριβή συσκευή, που έτσι και είναι, το μειονέκτημα είναι ότι έχει πολλές διαφημίσεις. Το έχουν διορθώσει σε κάποιο βαθμό, παρόλα αυτά όταν το χρησιμοποιείς και μη κατεβάζοντας καν ξεχωριστές εφαρμογές, αλλά χρησιμοποιώντας τις εφαρμογές που έχει ήδη μέσα η Xiaomi, σου βγάζει διαφημίσεις χωρίς λόγο. Σιγά μην δίνουμε και συνδρομή για να μην μας εμφανίζει τις διαφημίσεις. Είναι λίγο ενοχλητικό. Όπως επίσης δεν μου αρέσει, δεν ξέρω πώς φαίνονται τα εικονίδια, να το πω. Όχι ότι άλλες εταιρείες είναι σε πολύ καλύτερο επίπεδο, παρόλα αυτά τα συγκεκριμένα εικονίδια έχουν αλλάξουν εδώ και 200 χρόνια. Βάλτε κάτι λίγο διαφορετικό, αλλάξτε λίγο τα εικονίδια, κάντε λίγο πιο απλό το λειτουργικό σύστημα. Φαίνονται όλα ίδια, δηλαδή είτε πάρεις κινητό Xiaomi, είτε πάρεις Realme, είτε πάρεις τις όλες φάσεις τέλος πάντων αυτά τα κινητά, δεν διαφέρει καθόλου το λογισμικό. Θα το ήθελα λίγο πιο εξειδικευμένο. Δεν είναι άσχημο, προσωπικά θα το ήθελα λίγο πιο. Δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα τώρα λέω, τη Samsung μου αρέσει περισσότερο το λογισμικό. Πώς είναι τα εικονίδια, πώς φαίνονται έτσι εδώ λίγο οι ρυθμίσεις, πώς μπορείς να κάνεις κάποιες αλλαγές. Στη Samsung είναι λίγο πιο ωραίο. Εν τω μεταξύ, τώρα που είδα την κάμερα, κάνει συνεργασία ουσιαστικά με τη Leica, έχει μια πάρα πολύ καλή κάμερα και σε φωτογραφίες και σε βίντεο και σε βραδινές λήψεις. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να πω ότι κάπως το κινητό το συγκεκριμένο υπερτερεί σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό. Έχει μια ωραία κάμερα. Αχρίαστο όλο αυτό το μέγεθος, προφανώς και είναι marketing και είναι μόνο design. Θα μπορούσες ακριβώς την ίδια ποιότητα σε φωτογραφία και βίντεο να κάνεις την κάμερα πολύ μικρότερη. Προσωπικά εμένα δεν μου αρέσει. Και όταν κάθεται στο τραπέζι, λες και έχει βάση από κάτω, θα την ήθελα λίγο πιο μικρή ή αν είναι σε αυτό το μέγεθος λίγο πιο λεπτή. Παρ' όλα αυτά δεν έχει κάποιο πλεονέκτημα σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό. Ένα άλλο μειονέκτημα της συγκεκριμένης κάμερας, καταλαβαίνω ότι είναι λόγω του διαφράγματος, παρ' όλα αυτά, όταν είναι κλειστή και δεν βγάζει φωτογραφίες, κάνει αποδονίστρα. Ακούστε. Δεν ξέρω τώρα αν ακούγεται στο μικρόφωνο. Κλείνοντας, θέλω να πω γενικότερα είναι ένα ωραίο κινητό. Έχει έτσι μια ποιότητα, έχει καλά τεχνικά χαρακτηριστικά, είναι γρήγορη. Έχει το πιο καινούριο επεξεργαστή αυτή τη στιγμή στην αγορά, δεν υπάρχει κάτι πιο γρήγορο. Το ότι κολλάει μερικές φορές, εντάξει, είναι ένα μειονέκτημα. Αλλά δεν είναι θέμα μόνο τεχνικών χαρακτηριστικών, παίζουν και άλλα πράγματα ρόλα από πίσω. Γιατί ένα κινητό αυτής της τιμής και όχι μόνο έχει τα ψιλοκολληματάκια του, αναβαθμίζεται και όπως δηλώνει η ίδια η Xiaomi ότι υποστηρίζει 4 χρόνια αναβάθμιση, ότι θα παίρνει όλες τις επόμενες κρίσιμες και σημαντικές ενημερώσεις. Παρ' όλα αυτά δεν διορθώνουν κάπως την λειτουργία του κινητού. Δηλαδή, μπορεί να έχεις κάποια ενημέρωση ασφάλειας, παρ' όλα αυτά τα κολληματάκια παραμένουν. Είτε το πάρεις τώρα, είτε το αναβαθμίσεις στο επόμενο λογισμικό, είτε πάρεις κάποιο update, πάλι το κινητό κολλάει. Όχι πάντα, αλλά υπάρχουν πολλές στιγμές, κατά τη διάρκεια δηλαδή της χρήσης του κινητού, στις οποίες υπάρχουν έτσι μικρό κολληματάκια. Προφανώς και τα 1.300 ευρώ δεν τα αξίζει, κατά την άποψή μου. Αν το πάρετε δηλαδή από επίσημη αλυσίδα, 1.300 ευρώ δεν αξίζει. Από εκεί και πέρα, αν μπορείτε να το βρείτε κάπου σε κάποια καλύτερη τιμή, πιθανόν, ή μεταχειρισμένο σε καλή κατάσταση, ναι, είναι μια πολύ τίμια συσκευή. 1.300 ευρώ για κινητό Xiaomi, τουλάχιστον τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, δεν αξίζει. Κατά την άποψή μου πάντα, έτσι. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν όντως έτσι, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε πολύ σύντομα. Γεια σας. Ξεζεματάει φόρτιση, τι φάση. Κάτσε να το βγάλω λίγο, μην πάθουμε κάτι εδώ, μην κλείσει κανένας γενικός.